Έχει συμβεί κάτι πάρα πολύ κακό και πρέπει να το φτιάξουμε. Γεια σας παιδιά λοιπόν, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Trader Life Simulator, μόνο που θα το ξεκινήσουμε από την αρχή. Όχι εντάξει, μην αγχώνεστε, όχι ακριβώς αρχή. Έκανα ένα φορμάτ τον υπολογιστή μου και διαγράφηκε όλη η πρόοδος του παιχνιδιού. Άρα πρέπει να ξεκινήσω από την αρχή. Αλλά επειδή είμαι έξυπνη, περιμένετε να σας εξηγήσω. Έχω βάλει easy mode, γι' αυτό και βλέπετε τα λεφτά μου να έχουν πάρει φωτιά. Και ελάτε να σας δείξω τι έχω φτιάξει. Εντάξει, είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη με αυτό που έχει συμβεί. Δηλαδή, ίσως τελικά αυτή η κακουχία που έγινε ήταν για καλό σκοπό. Πάμε στο αυτοκίνητο. Όσο βέβαια οδηγάω, να σας πω ότι αυτά τα 8 χιλιάρικα τα έχω βγάλει μέσα σε 2 μέρες παιχνιδιού, έτσι. Όχι 2 μέρες στην πραγματικότητα. 2 μέρες στην πραγματικότητα, τα μάτια μου θα ήταν έτσι τώρα. Οπότε, σε περίπτωση που παίζετε αυτό το παιχνίδι, βάλτε το easy mode. Καλώς ήρθατε στο κατεστραμμένο σούπερ μάρκετ μου, αλλά με κάποιες προσπάθειες να επανέλθουμε. Εδώ είναι ο υπάλληλός μας. Εδώ είναι η πάκη που έβαλα στην προσπάθεια να οργανώσω λίγο εδώ πέρα τη φάση. Ακολούθησα κάπως τη διαρρύθμιση που είχα στο προηγούμενο, αλλά βλέπετε ότι όλα είναι κάτω, γιατί οι πάκοι μπήκαν χθες την ημέρα του παιχνιδιού. Άρα, αυτό που πρέπει να κάνω είναι να τα οργανώσω όλα, να τα βάλω στα ράφια και να ξεκινήσω την επέκταση, παιδιά. Με τόσα λεφτά μπορώ να κάνω τα πάντα. Το βλέπετε ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Θα προσπαθήσω να ακολουθήσω πάνω κάτω τη λογική που είχα και στο προηγούμενο σούπερ μάρκετ για να μας θυμίζει κάτι και εκείνο. Α, επίσης, το όνομα το κρατήσαμε. Κωνσταντίνα. Δεν γίνεται. Τέτοιο τέλειο όνομα για σούπερ μάρκετ να το αφήσουμε. Οπότε τακτοποιώ και σας δείχνω τι έφτιαξα. A few hours later. Έχω τρελή όρεξη, εφόσον το κάνω από την αρχή πρέπει να το κάνω σωστά. Εδώ πέρα αποφάσισα να βάλω ό,τι υπάρχει σε snacks, σε μπισκότα και τέτοια. Από κάτω έχει τις μπάρες, milk chocolate και dark chocolate. Τελείωσε dark chocolate. Μόλις. Βάζω εδώ πέρα τα μπισκότα βανίλιας. Εδώ έχουμε wheat biscuit, έχουμε strawberry biscuit. Chocolate biscuit. Πάνω έβαλα τα δημητριακά, με τα οποία γίνεται χαμός. Και δείτε τα λεφτά μου, παιδιά. Για ποιο λόγο εγώ τόσο καιρό ταλαιπωρούμε? Πραγματικά ταλαιπωρούμε. Τι ήθελα να το παίξω και δύσκολο. Ποια νόμιζα ότι ήμουν τέλος πάντων. Από πάνω θα βάλω τα cinnamon rolls. Γενικά αυτά είναι αυτά που αρπάζει το τέλος και φεύγεις. Γι' αυτό και τα έχω κοντά στα ταμεία. Δηλαδή, όπως θα έρχεται άλλος εδώ να πληρώσει, να ρίξει μια ματιά αριστερά και να βλέπει τον μπισκότο της σοκολάτας να τον καλεί. Έτσι όπως κάνουν στο σούπερ μάρκετ που σου βάζουν τέτοιες λιχουδιές στο τέλος για να μπορείς να τις αρπάζεις τελευταία στιγμή που πεινάς και απλά το βλέπεις και λες. Θέλω να το φάω αυτό. Οπότε έχει λογική το πώς τα βάζουν. Δεν τα βάζω τυχαία. Τίποτα δεν γίνεται τυχαία. Και εδώ τον καθαρίσαμε όλο αυτό το χώρο. Οπότε μας μένει τώρα αυτά που έχουμε εδώ πέρα. Γενικά έχουμε τα φαγητά για τα σκυλάκια. Σπαγγέτι, sugar, nutty chocolate. Nutty chocolate και αυτό μπορεί να μπει εδώ. Βάζω πράγματα και στην αποθήκη, γιατί δεν θέλω να γεμίσω τα ράφια με κάποιες συσκευασίες που είναι τεράστιες. Εδώ έχω βάλει τα φρουτάκια στα οποία θα βρούμε στο μέλλον θέση. Και συνεχίζουμε να δούμε πού θα βάλουμε τα φαγητά για τους σκύλους και αυτά και τις γάτες. Σκέφτομαι ότι μία περιοχή είναι αυτή, άλλη είναι αυτή. Για να σκεφτώ. Η αλήθεια είναι ότι μου άρεσε η λογική που είχα εδώ πέρα τόσο καιρό, μαρμελάδες και τέτοια. Α, εντωμεταξύ έχω μαρμελάδα εδώ πέρα. Ναι, μπορώ να την αφήσω, να την τακτοποιήσω λίγο. Γιατί είδα ότι μόλις έβγε κάποιος πελάτης, επειδή και καλά δεν έχουμε μαρμελάδα. Ψέματα είναι αυτά. Εμείς δεν έχουμε μαρμελάδα. Αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, λέω εδώ σκυλιά, γατιά. Δίπλα καθαριστικά και τέτοια. Και μετά εδώ ό,τι αφορά μαγειρική. Κάπως έτσι θα το κάνουμε. Ας πάρουμε αυτά για τα ζώα πρώτα. Εν τω μεταξύ τα βάλα ανάποδα. Είπα ότι από εκεί θα βάλω τα πράγματα για τα σκυλιά κτλ. Δεν πειράζει. Κατάληξα από εδώ. Πάνω βάζω αυτά που είναι πιο ελαφριά, γιατί θεωρητικά αυτά που είναι ψηλά πρέπει να έχουν μικρό βάρος για να μπορείς να τα σηκώσεις. Και χαμηλά θα βάλουμε αυτές τις μεγάλες συσκευασίες που είναι και πιο βαριές. Ξεκινάω να βάζω και αυτά τα λάδια ή να τα βάλω κάτω. Ναι, γιατί κάτω θα μπουν οι μεγάλες συσκευασίες με λάδι. Θα είναι ωραίο να είναι όλα τα λάδια μαζί. Μαλακτικό εδώ. Είμαι πολύ χαρούμενη γιατί εκτός του ότι έχω λεφτά μπορώ να τα οργανώσω όλα από την αρχή και να τα κάνω τέλεια. Συνεχίζουμε με σπαγγέτι που είπα ότι θα τα βάλω εδώ λογικά αυτά.
Καλή θέση είναι αυτή, πιστεύω. Και ζάχαρη. Πού να βάλω ζάχαρη? Θα βάλουμε από εδώ που λογικά θα βάλω και τους καφέδες. Αλλά είναι πολύ μικρές αυτές οι συσκευασίες. Ίσως βέβαια είναι καλή ιδέα να τη βάλουμε ψηλά. Να πάρω λίγο τα λεφτά να χαρώ. Δείτε εδώ πόσα λεφτά έχω! Δεν μπορώ να το πιστέψω. Στην τελική νομίζω μου άρεσε αυτό το κακό που συνέβη. Άρα βλέπετε ότι το σούπερ μάρκετ μου γίνεται τέλειο. Το κλείνουμε, πάμε για ύπνο. Βασικά πρώτα πρέπει να φάω γιατί θα ξαφνίσω. Και ξαναρχόμαστε αύριο να συνεχίσουμε. Δεν θα περάσω καν από το σούπερ μάρκετ μου σήμερα. Θα πάω κατευθείαν να αγοράσω και άλλες προμήθειες. Γιατί λεφτά έχουμε άπειρα. Έχουμε χώρο. Έχουμε τα πάντα. Και έχουμε και πάρα πολύ όρεξη. Τουλάχιστον εγώ έχω. Μας έχει τελειώσει σοκολάτα, αλλά βλέπω ότι είναι ακριβή. Οπότε δεν θα πάρουμε. Δεν έχουμε nuts, οπότε θα πάρω. Oatmeal cookie δεν έχω. Παίρνω. Αλευράκι. Το δεν έχω. Τέλεια. Και το δίπλα πες μου. Έχει καλή τιμή. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Παίρνουμε και από αυτό λοιπόν. Μ' αρέσει που έχω και δάνειο. Είχα πάρει δάνειο την πρώτη μέρα γιατί πίστεψα ότι θα το χρειαστώ. Αλλά δεν χρειάζεται. Τελικά. Θα πάω να το ξεπληρώσω όλο, να μην χρωστάω τίποτα. Το dry cat food. Για να ολοκληρώσουμε και το project που φτιάχνουμε το ράφι με τις γατοτροφές και τις κυλοτροφές. Αχ, δεν μπορούμε να το ολοκληρώσουμε γιατί το dog food είναι ακριβό. Εδώ πέρα, σος. Παίρνω σος. Salad dressing ακριβό. Θα μου πεις ακριβό. Έχεις τόσα λεφτά, Κωνσταντίνη. Τέλος πάντων. Ας κάνω ότι με νοιάζουν. Noodles δεν έχουμε να πάρουμε. Σπαγκέτι έχουμε. Coffee. Coffee sticks. Ριζάκι να πάρουμε. Και δεν πήρα και τίποτα για ψυγείο έτσι. Φανταστείτε να έπαιρνα και πράγματα για το ψυγείο. Τι θα γινότανε? Θα το κάνω φορτηγό. Θα το κάνω φορτηγό. Κοκακόλες. Έχει όλα τα καθαριστικά σε πολύ καλή τιμή. Μάλλον πρέπει να πάω να ξεφορτώσω και να ξανάρθω. Γιατί αύριο μπορεί να μείνει τόσο καλές τιμές. Έφυγε μια κούτα. Πού έμεινε η κούτα? Ευτυχώς δεν έβαλα πολλά πράγματα. Ρε. Τώρα δημήθηκε το παιχνίδι να είναι λίγο αληθινό. Αν είναι δυνατόν. Θα ακολουθήσω το δρόμο από τον οποίο ήρθα. Λογικά σε κάποια στροφή έπεσε. Πιστεύω ότι θα είναι στην αρχή του δρόμου. Στην αρχή της διαδρομής που έκανα. Λοιπόν, από εδώ δεξιά. Από εδώ. Συνεχίζω. Στρίβω. Ω, από μια στροφάρα, ρε Γιώργη. Άμα δεν είναι και εδώ πάει, την έχασα την κούτα, παιδιά. Μου, δεν το πιστεύω. Αυτό δεν το περίμενα με τίποτα. Εντάξει, δεν είναι πολύ αληθινό τελικά το παιχνίδι. Πάμε να πάρουμε όλα αυτά τα καθαριστικά. Για να δούμε. Cleaning spray. Αυτό είναι τεράστιο, θα το βάλουμε κάτω-κάτω. Η μπλίτσελ είναι αυτό. Ωραία. Αυτό δεν έχω καταλάβει τι είναι, αλλά θα το βάλω εδώ. For mixed colors, είναι για να μην λερώνονται τα ρούχα. Δηλαδή όταν βάζεις πλυντήριον πολλά ρούχα να μην φεύγουν χρώματα και βάφουν τα υπόλοιπα ρούχα. Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό. Όχι, τώρα που θα το βάλω. Το αφήσω εδώ κάτω, δεν πειράζει. Δεν θα με παρεξηγήσει κανένας. Δικά μου σούπερ μάρκετ είναι ότι δεν το κάνω. Το bleach θα το βάλουμε δίπλα στο bleach gel. Μια χαρά. Cleaning spray. Μπορώ να το βάλω εδώ. Μια καλή τοποθεσία πιστεύω ότι. Καλά, σας λέω εγώ ότι για καλό έγινε ότι έγινε. Τα έχω βάλει σε τέλειες θέσεις. Σπρέι. Και αυτό εδώ πάνω. Δείτε τι ωραία που είναι. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Έχουμε rice, το οποίο θα μπει δίπλα στα μακαρόνια. Και έχουμε και κοκακόλες. Μπορώ να τις βάλω κάτω από τα μακαρόνια. Πηγαίνει με το μακαρονάκι μια κοκακόλα. Τα σακούλια με το ρύζι. Γιατί είναι τόσο μεγάλα αυτά τα σακούλια? Είμαι εργασιομανής, νομίζω φαίνεται. Θα κλείσω εδώ τα ρολά και θα κάτσω να δουλέψω. Πόσα... Ωρε φίλε! What? Πόσα λεφτά είναι αυτά, είναι πάρα πολλά! Θα κάτσω να τακτοποιήσω, γιατί αυτή τη στιγμή έχω πορωθεί και πρέπει να τα φτιάξω. Κόφι. Πού να βάλω κόφι? Θα βάλω εδώ πάνω κόφι. Αλεύρι, θέλω να το βάλω δίπλα στη ζάχαρη. Βαριέμαι να φέρω την σκάλα. Οπότε θα δω μήπως μπορώ να τα τακτοποιήσω πάνω στις κούτες να κάθομαι. Κάτι γίνεται. Δεν ξέρω πώς θα φαίνεται κανονικά αυτό, αλλά δουλεύει προς το παρόν. Έχω ξεχάσει να φάω, έχω ξεχάσει να πάω να κάνω μπάνιο. Είναι 2 η ώρα το μεσάνυχτα και εγώ συνεχίζω εδώ. Αχ, αυτό θα το βάλουμε εδώ. Τέλεια.
Και όχι απλά συνεχίζω, είμαι και πάρα πολύ ενθουσιασμένη με αυτό που συμβαίνει. Πολύ καλά τα έχω πάει, αλλά πρέπει επιτέλους να πάω στο σπίτι. Ίσως είναι καλή ιδέα να τακτοποιήσω και αυτό εδώ, εφόσον άδειασε ο χώρος. Εντάξει, σταματάω. Δείτε, είναι 4 η ώρα και άρχισε να ξημερώνει. Και εγώ δεν έχω κοιμηθεί ακόμη. Πόπο. Εργασιομανής, έτσι. Εμείς προκόβουμε στη ζωή. Αχ, να κάνουμε ένα μπανάκι και μας μένουν 3 ώρες ύπνου. Δεν θα πάω καν από το σούπερ μάρκετ με το που ξύπνησα. Θα πάω κατευθείαν στο μαγαζί που παίρνω εξοπλισμό, ενώ έπιπλα και τέτοια, για να πάρουμε ένα μεγάλο ψυγείο. Έχει αυτό το ψυγείο και έχει και αυτό το ψυγείο. Εδώ νομίζω ότι παίρνουν κάτι σαν ψάρια ίσως. Οπότε καλή δεν είναι να πάρουμε όλο αυτό. Θα το πάρω, βρε. Σιγά, λεφτά δεν έχουμε. Λεφτά να φάνε και κότες έχουμε. Για να δούμε. Large. Ωραία, είναι όντως τόσο μεγάλο. Wow. Και δηλαδή εδώ μέσα μπορώ να βάλω όλα αυτά. Ναι. Τέλεια. Το κακό με τα πράγματα του ψυγείου είναι ότι θέλω να τα βάλω όλα, γιατί δεν θέλω να τα αφήσω στα κουτιά. Μπορεί να χαλάνε στα κουτιά. Και δεν θα το ρισκάρω. Άρα θα πρέπει να τακτοποιώ όλα. Έχω πάθει σοκ, έτσι. Συνεχίζω εγώ. Όχι, μας κόψανε το ρεύμα ενώ τακτοποιώ. Περιμένετε, παιδιά, τώρα θα πληρώσω. Περιμένετε. Περίμενε. Θα λιώσουν τα πράγματα του ψυγείου. Πρέπει να πάω στην τράπεζα να μεταφέρω 500. Και μετά από την τράπεζα στην κάρτα τα 150. Repay loan. Δεν χρωστάω σε κανέναν. Ούτε δάνειο ούτε τίποτα. Σε καμία τράπεζα. Και πάμε γρήγορα να πληρώσουμε το ρεύμα. Α, τέλεια. Τι λεφτά έχεις βγάλει εσύ. Πετάει η ομάδα. Συνεχίζω εγώ εδώ ακάθεκτη. Ορίστε, τέλεια οργάνωση ψυγείου και χωράνε πάρα πολλά ακόμη πράγματα. Θα βάλουμε και τις βάφλες μας από εκεί που ήταν σε αυτό το ψυγείο, για να μπορέσουμε αυτό να το πουλήσουμε. Ορίστε, τέλεια οργάνωση ψυγείου και χωράνε ακόμη πάρα πολλά πράγματα. Οπότε νομίζω πως ήρθε η ώρα να τελειώσουμε εδώ το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like σε αυτό το βίντεο και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!